Φίμη, teach me! Η Βιολέτα και ο μυστηριώδης ξένος. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα κοριτσάκι που το έλεγαν Βιολέτα. Στην Βιολέτα άρεσε πολύ να παίζει στην παιδική χαρά. Πιο πολύ απ' όλα της άρεσε να κάνει κούνια μαζί με τους φίλους της. Μια μέρα, ενώ έπαιζε, την πλησίασε ένας άγνωστος κύριος. Φαινόταν φιλικός και χαμογελαστός. Ο άγνωστος κύριος είπε ότι έψαχνε το σκυλάκι του, ένα μικρό, άσπρο, μαλλιαρό σκυλάκι, και ρώτησε τη Βιολέτα αν το είχε δει. Η Βιολέτα, αν και λίγο διστακτική στην αρχή, του απάντησε ότι δεν είχε δει το σκυλάκι του. Ο άγνωστος κύριος τότε την ρώτησε αν μπορούσε να τον βοηθήσει να το βρούνε. Η Βιολέτα σκέφτηκε. «Αχ, αγαπώ τόσο πολύ τα σκυλάκια, ίσως να είναι κάπου εδώ κοντά». Κι έτσι αποφάσισε να τον βοηθήσει. Καθώς περπατούσαν και λίγο πριν βγουν από την παιδική χαρά, η Βιολέτα άρχισε να νιώθει όλο και πιο άβολα. Θυμήθηκε τότε τι της είχαν πει οι γονείς της. «Δεν εμπιστευόμαστε και δεν φεύγουμε ποτέ με ξένους, Βιολέτα». Τότε άρχισε να φοβάται ακόμη πιο πολύ και η καρδιά της άρχισε να χτυπά γρήγορα. Αποφάσισε λοιπόν να τρέξει πίσω στους γονείς της. Με μια απότομη κίνηση γύρισε και άρχισε να τρέχει όσο πιο γρήγορα μπορούσε. Ο άγνωστος κύριος την κοίταξε έκπληκτος, αλλά η Βιολέτα δεν σταμάτησε. Έτρεξε και το μόνο που σκεφτόταν ήταν να φτάσει πίσω στους γονείς της. Είδε τους γονείς της να την περιμένουν. Ήταν ανήσυχοι, αλλά μόλις την είδαν, τα πρόσωπά τους φωτίστηκαν από χαρά. Την αγκάλιασαν σφιχτά και της είπαν πόσο γενναία ήταν που θυμήθηκε τους κανόνες ασφάλειας. «Σ' αγαπάμε και πάντα θα είμαστε εδώ για σένα», της είπαν, με μια αίσθηση ανακούφισης. Από εκείνη την ημέρα, η Βιολέτα ήξερε πόσο σημαντικό ήταν να παραμένει προσεκτική με τους αγνώστους. Συνέχισε να παίζει στο πάρκο, αλλά πάντα έπαιζε με τους φίλους της και δεν μιλούσε σε ξένους. Με τους σωστούς κανόνες και την βοήθεια των γονιών της μπορούσε να είναι ασφαλής και να διασκεδάζει. Αν σας άρεσε το παραμύθι, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, να πατήσετε το subscribe και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Μπορείτε αν θέλετε να μας αφήσετε και το σχόλιο σας. Για τους γονείς ακολουθεί βίντεο με ερωτήσεις τις οποίες μπορείτε να κάνετε στα παιδιά για καλύτερη κατανόηση του παραμυθιού. Τα λέμε!